προσπαθούσαν να με βρούνε στο τηλέφωνο και δεν μπορούσαν γιατί είχα το κινητό κλειστό. Οπότε κάποια στιγμή γύρω στις 2 και χτύπησε το κουδούνι. Ήταν η αδερφή μου και ήρθε να με ενημερώσει ότι η Εμμανουέλα είχε ένα ατύχημα. Επειδή δεν ήθελε να με αγχώσει, μου είπε ότι είχε χτυπήσει λίγο στο πόδι, ότι τα μάτια της ήταν ανοιχτά. Απλά είχε ένα ατύχημα και εκείνη τη στιγμή, βέβαια, ανεξάρτητα τι σου λένε, ότι ήταν ένα απλό χτύπημα στο πόδι, ότι τα μάτια της ήταν ανοιχτά και όλα αυτά, δεν μπορείς να μην σκεφτείς το χειρότερο. Θυμάμαι, άρχισα να τρέμω, δεν μπορούσα να συνειδητοποιήσω τι ακριβώς ακούω. Προσπαθούσα να βρω πληροφορίες και στο τηλέφωνο δεν μπορούσα να τη βρω, να μιλήσουμε. Μπήκα στα ειδησιογραφικά και είχαν ανεβάσει ότι είχε συμβεί ένα τροχαίο στο κέντρο της Θεσσαλονίκης πάρα πολύ σοβαρό και ότι η κοπέλα ήταν πάρα πολύ σοβαρά. Η καρδιά μου σταμάτησε να χτυπάει, όλα τα υπόλοιπα τα έκανα εντελώς μηχανικά. Είναι ένα τηλεφώνημα που κανένας άνθρωπος και πόσο μάλλον γονιός δεν θέλει να λάβει ποτέ στη ζωή του. Φτάνουμε στη Θεσσαλονίκη, πάμε κατευθείαν στο Παπαγεωργίου. Εκεί ήταν όλοι οι φίλοι της Εμμανουέλας, μας περίμεναν. Δεν είχαν καμία ενημέρωση από τους γιατρούς, γιατί οι γιατροί περιμένανε την οικογένεια, τους γονείς να ενημερώσουν. Πήγαμε στα γραφεία των γιατρών. Μας έδειχναν κάτι αξονικές, κάτι ακτινογραφίες, δεν ξέρω τι έβλεπα μπροστά μου, δεν καταλαβαίναμε τι βλέπαμε μπροστά μας. Το μόνο πράγμα που συγκράτησα από όλα αυτά που μας είπαν είναι ότι η κατάσταση είναι τραγική. Δεν μας έδιναν κάποιες ελπίδες. Εγώ μιλούσα για θαύματα, πίστευα σε θαύματα, περίμενα θαύματα. Οι γιατροί δεν μας έδιναν ποτέ ελπίδες. Μας είπαν απλά ότι ένα τέτοιο θαύμα δεν έχει συμβεί ποτέ. Οι πληροφορίες ερχόταν κατά ρηπάς και δεν ξέραμε κάθε φορά που διαβάζαμε κάτι. Λέμε, αυτό δεν μπορεί να συνέβη στο δικό μας το παιδί. Αυτό είναι σενάριο κινηματογραφικής ταινίας. Δεν μπορούσαμε να πιστέψουμε ότι όλα αυτά συνέβησαν στο δικό μας παιδί. Ότι όλα αυτά μπορεί να συνέβησαν στην πραγματικότητα. Το τρίτο 24ωρο πλέον μαθαίνουμε ότι ο οδηγός με το δικηγόρο του παρουσιάστηκε στην τροχέα και παραδόθηκε. Ότι είπε ότι η Εμμανουέλα πετάχτηκε στον δρόμο του, ότι αυτός δεν έτρεχε. Ότι η Εμμανουέλα κρατούσε το κινητό της στο χέρι και χάζευε και γι' αυτό δεν τον είδε. Κοινώς έριχνε όλο το τροχαίο ότι ευθυνόταν το παιδί μας. Και κάπου εκεί συνειδητοποιούμε ότι έπρεπε να βρούμε δικηγόρο χθες. Εμάς το μόνο μας άγχος μέχρι εκείνη τη στιγμή ήταν τι θα γίνει με το παιδί. Ερχόμασταν στο νοσοκομείο, μπαινοβγαίναμε στις εντατικές, προσευχόμασταν και ανάβαμε κεράκια στις εκκλησίες και ξαφνικά συνειδητοποιούμε ότι πρέπει να βρούμε δικηγόρο να μας εκπροσωπήσει χθες. Δεν είδαμε από τον οδηγό καμία μεταμέλεια. Μάθαμε ότι συλλάβαν τη συνοδηγό, δεν είδαμε από τη συνοδηγό καμία μεταμέλεια. Δεν ζήτησαν καμία ουσιαστική συγγνώμη. Η κοπέλα αυτή δεν ζήτησε ποτέ ένα συγγνώμη. Ο οδηγός, παρόλο που ζήτησε συγγνώμη λέγοντας ότι έφταιγε η Εμμανουέλα. Οπότε αυτό δεν είναι συγγνώμη. Είναι κοροϊδία. Και εκεί έχουμε να διαχειριστούμε το θάνατο του παιδιού μας και έναν δεύτερο θάνατο, το δρόμο για τη δικαιοσύνη. Ζούμε το θάνατο του παιδιού μας ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Συνειδητοποιούμε ότι το παιδί μας δεν είχε καμία ευκαιρία. Οι δολοφόνοι του παιδιού μας έχουν πολλές ευκαιρίες. Και προκειμένου να έχουν αυτές τις ευκαιρίες, σκοτώνουν εμάς ξανά. Νιώθω απογοήτευση, με έχει απογοητεύσει η χώρα μου. Πρώτον, γιατί δεν προστάτευσε το παιδί μου, καθώς ο οδηγός ήταν 13 χρόνια παράνομα στη χώρα. Είχε έρθει ξανά αντιμέτωπος με την δικαιοσύνη, την ελληνική δικαιοσύνη. Συνέχισε να κυκλοφορεί ελεύθερος και μάλιστα του είχαν απαγορεύσει να φύγει από τη χώρα, γιατί είχε και άλλες αξιόπινες πράξεις. Κοινώς, λόγω των αξιόπινων πράξεών του, κατά κάποιο τρόπο είχε νομιμοποιηθεί η είσοδός του στη χώρα. Ενώ δεν είχε χαρτιά, είχε νομιμοποιηθεί η είσοδός του στη χώρα. Και αντί να τον έχουν σε ένα κέντρο αλλοδαπών,
μέχρι να δικαστεί για τις αξιόπινες πράξεις που είχε κάνει μέχρι εκείνη τη στιγμή, του επέτρεπαν να κυκλοφορεί ελεύθερος. Αυτή η δολοφονία θα μπορούσε κάλλιστα να υπαχθεί στα ιδεχθή εγκλήματα. Όταν λοιπόν ένας άνθρωπος κάνει μια τέτοιου είδους πράξη και κρίνεται ένοχος χωρίς κανένα ελαφρυντικό, για ποιο λόγο πρέπει να έχει δικαίωμα έφεσης? Για ποιο λόγο θα πρέπει λοιπόν να ξαναγίνει ένα δικαστήριο από την αρχή, με όλους τους μάρτυρες? Για ποιο λόγο θα πρέπει εμείς να ξανακούσουμε λεπτό προς λεπτό το πώς δολοφόνησε το παιδί μας, ξανά και ξανά? Και όλο αυτό θα πρέπει να το υποστούμε για έναν και μόνο λόγο, για να μειωθεί η ποινή του. Μια ποινή που είναι εξ αρχής μικρή. Είναι λίγα τα 16,5 χρόνια για το έγκλημα που διέπραξε. Και παρόλα αυτά, εμείς θα πρέπει να ξαναζήσουμε τη δολοφονία του παιδιού μας, απλά και μόνο για να μειωθεί η ποινή του. Και αν δεν μειωθεί η ποινή του στο εφετείο, έχει το δικαίωμα, έχει και τρίτη ευκαιρία, να πάει στον Άριο Πάγο. Και θα πρέπει εμείς να ξαναυποστούμε τη δολοφονία του παιδιού μας, πάλι για έναν και μόνο λόγο, για να μειωθεί η ποινή του. Για ποιο λόγο θα πρέπει κάποια τέτοια εγκλήματα να έχουν δεύτερη και τρίτη ευκαιρία? Και τελικά, σε αυτά τα δικαστήρια, δικαζόμαστε εμείς. Και παίρνουμε εμείς ποινή ισόβια ξανά και ξανά. Έχουμε αποκτηνωθεί. Οι άνθρωποι πλέον έχουν τόσα πολλά προβλήματα επιβίωσης, που δεν μπορούν να σκεφτούν το διπλανό τους. Σκέφτονται μόνο πώς θα επιβιώσουν. Και αυτό προκαλεί κάποια αρχαίγωνα ένστικτα, θα το πω, επιβίωσης. Τα παιδιά μεγαλώνουν στον αυτόματο. Στον παππού, στη γιαγιά, στην ταντά. Δεν έχουν αξίες οι άνθρωποι πλέον. Δεν έχουν ενσυναίσθηση πλέον. Οπότε το ένα φέρνει τ' άλλο και έχουμε φτάσει να ζούμε σε μία ζούγκλα. Τι θα μπορούσε να αλλάξει? Θα μπορούσε να μπει ένα μάθημα οδικής συμπεριφοράς στα σχολεία. Θα μπορούσαμε να είμαστε δίπλα στα παιδιά μας όταν μεγαλώνουν και να τους μάθουμε την αξία της ανθρώπινης ζωής. Κάθε ζωής, όχι μόνο της ανθρώπινης. Κάθε ζωής. Ίσως με αυτόν τον τρόπο, μεγαλώνοντας και όταν θα βγουν πλέον στον δρόμο, να έχουν κάποια στοιχειώδη συναισθήματα. Να σκέφτονται ότι μπορεί με τη δική τους λάθος οδική συμπεριφορά να προκαλέσουν κακό σε κάποιον άλλον που δεν φταίει. Και παράλληλα μπορεί να είναι και θύτες και θύματα. Δηλαδή, πολύ εύκολα. Αυτός που είναι θύτης μπορεί να γίνει και θύμα. Θα σου πω κάτι και ας είναι πολύ ψυχρό, δεν με ενδιαφέρει. Όταν κάποιος προκαλεί και γίνει θύμα, ας πρόσεχε. Γιατί να την πληρώσει κάποιος που δεν φταίει όμως? Όταν προκαλείς τη μοίρα σου, πρέπει να είσαι έτοιμος να υποστείς και τις συνέπειες. Ο άλλος όμως που δεν την προκαλεί, τι σου φταίει. Θέλω να περάσουμε στη δωρεά οργάνων. 3,5 χρόνια μετά, πώς σας κάνει να νιώθετε το ότι η Εμμανουέλα γίνεται γέφυρα ζωής για ανθρώπους που έχουν ανάγκη, σε συμπολίτες μας που έχουν ανάγκη? Πώς σας κάνει να αισθάνεστε αυτό? Ήταν απόφαση της Εμμανουέλας. Ήταν κάτι που μας είχε δηλώσει ότι ήθελε να κάνουμε σε περίπτωση που κάτι συμβεί, που να ήξερε τότε, που να ξέραμε. Οπότε για μας ήταν μονόδρομος, δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Προχωρήσαμε λοιπόν σε δωρεά, 6 όργανα, 6 άνθρωποι. Θα πω πάλι ότι ο πόνος δεν μειώνεται. Μας λείπει το παιδί μας. Η Εμμανουέλα γέμιζε τις ζωές μας με φως, ήταν πολύ φωτεινό πλάσμα, ήταν ένα πολύ ζωντανό παιδί, ήταν δύναμη της φύσης, λέω. Φεύγοντας λοιπόν, άφησε φως. Και ενώ εμείς δεν ήμασταν ενημερωμένοι σαν οικογένεια για την δωρεά οργάνων, δεν γνωρίζαμε τι μεγαλειώδης πράξη είναι αυτή, το παιδί μας γνώριζε και μας έδειξε το δρόμο. Και μέσα από αυτό το δρόμο μάθαμε το να βοηθάς έναν συνάνθρωπό σου που παλεύει, δεν δίνει μόνο σε εκείνον ζωή. Δίνει και σε σένα. Αυτή η πράξη που έκανε η Εμμανουέλα δεν γέμισε φως μόνο τις ζωές αυτών των ανθρώπων που έσωσε, γέμισε φως και τη δική μας ζωή. Είμαι πολύ περήφανη για το παιδί μου, για το χαρακτήρα του, για τις αξίες του, για την ενσυναίσθησή του, για ό,τι πρέσβευε. Η Εμμανουέλα ήταν ένα άξιο παιδί.